Θεός. Πώς είστε? Πολύ καλά, έτσι. Yeah. Είδα πιο από κοντά. Αυτό που κάθε φορά σε όποια κοπέλα έρχεται είναι ειδική επιτροπή και θέλουμε να είσαι τι και χαρή. Εντάξει. Θα είσαι έτσι. Θα είμαι, ναι. Είσαι ένα γλυκύτατο πλάσμα, το είπα και προηγουμένως πριν βγούμε στον αέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ πιο όμορφη από κά και από τα αυτική κλα. Τον κρίσεις, άμα να δούμε λίγο ένα βιντεάκι και να αρχίσουμε το πράγμα. Ναι, εννοείται. Πάμε, Ρόζα. Έλα, κορίτσια, family hug. Family hug, ελάτε κι εσείς. Κύριο Ζάνο μου πήρε από το χέρι να με αγκαλιάσει. Δεν ήθελα, η αλήθεια είναι, να μπω σε αυτό τον κύκλο, γιατί είναι ένας ψεύτικος κύκλος. Πώς τα πήγες, Ροζάνα, η φωτογραφία σου σου αρέσει? Όχι ιδιαίτερα. Σε αυτή τη φωτογραφία δεν γελάς, γελάς σαν να στρίβεις, σαν να έχεις φτάσει στο τέλος και στρίγες πίσω. Ναι. Δεν μ' αρέσει η πόζα που πήγες να κάνεις να στρίψεις, δεν βλέπω καθόλου το άλλο χέρι, είναι σαν να έχεις ένα χέρι. Τώρα να έχω και τις δύο κοκκινομάλες εδώ και να πρέπει να φύγει μία, δεν τα αντέχω. Ποιο κλικ από τα δύο είναι μέσα στο κόντ? Μέσα στο κόνσεπτ. Ήταν η Ξανθούλα. Ροζάνα, λυπάμαι πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Θα τα πας φανταστικά. Θα δεις. Έχει πίστη, οκ. Τι θα είναι στο σπίτι του Γκρίσης Next Model? Πιστεύω ξεκάθαρα για παιδί. Τσιέτα δύσκολα. Συγγνώμη, πριν έχει το πρώτο φίλο. Ναι, μου είχε την ώρα. Είτε τι. Εγώ ενώ σε θα στο μυαλό του για πολύ πια. Πολύ δεν θα ασχοληθούν μαζί μας. Δηλαδή, ούτε εμείς γνωριζόμασταν μεταξύ μας, αλλά. Και όταν ρωτήσατε, παίζαμε και όχι, με χαστούμε. Φυσικά. Είσαι ένας άνθρωπος. Περιστατικό ότι είχαν πιάσει αυτές τις τρεις και δεν ήθελε καμία να μπει. Και τελικά θυσιάστηκες, να το πω μέσα σε εισαγωγικά, εσύ με την και με πήγατε. Πώς ήταν αυτός ο καιρός που παίζαμε? Πρώτα απ' όλα δεν ήθελε να είμαστε εμείς. Δεν είχε έρθει καμία ώρα. Οπότε δεν θέλαμε κιόλα. Δεν θέλανε χλου. Θα μιλήσω. Βγαίνανε από πάνω. Οπότε φτάσα στο σημείο να πω ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος να εγώ και να στεριέμαι εγώ ψυχολογικά, γιατί πέφτα πάρα πολύ ψυχολογικά. Δεν ένιωθα στο δωμάτιο, στο χώρο που ήμουνα. Οι άλλες κοπέλες είχαν κάνει παρέσεις στα δωμάτια και εγώ είχα εκείνες. Και δεν ένιωθα ωραία. Παρ' όλα αυτά όμως εσύ, πιθανότατα δεν ήξερε να γυρίσει και γύρισε τελικά και την πήρε αγκαλιά. Και δεν πιστεύω να πάρει και δηλαδή, την εκείνη, εξάρτητα το αν θα ήθελε ή όχι. Να το στιγμιώ. Εσύ όμως είπες, ελάτε και εσείς, άρα τις είχες στο νου σου να μην τις αφήσεις απ' έξω. Και ενώ είχες το ωραίο, ανθρώπινο, εκείνης της στιγμής πράγμα, στη δήλωσή της είπε ότι ήταν μια ψεύτικη ψεύτικο όλο αυτό. Όλα τις φαινόταν ψεύτικα. Λέγανε ότι δεν κάνουμε κινήσεις για να έρθουν κοντά μας και όποτε κάναμε κίνηση ήταν ψεύτικο. Οπότε τίποτα που κάναμε δεν ήταν σωστό. Να ρωτήσετε εκείνες. Μάλιστα. Αυτό πρέπει να είναι μια περίεργη στιγμή, γιατί ήσασταν αναγκασμένοι να περνάτε πάρα πολλές ώρες μας. Βασικά, όλες τις ημέρες μαζί. Οπότε φαντάζομαι ότι αυτό ήταν κάτι που σας βάραινε και ψυχολογικά. Ήταν πολύ περίεργο ψυχολογικά, γιατί είχαμε το άγχος της φωτογραφίας, της δοκιμασίας, της ώρας γυρίσματος, όλα αυτά. Και είχαμε και στο κεφάλι μας ότι έχουμε όλα αυτά που έχουμε με τα κορίτσια. Να. Γιατί μονίμως είχαμε κάτι. Μάλιστα. Μονίμως βλέμματα. Μονίμως να λένε πράγματα πίσω από την πλάτη μας. Το ίδιο είσαι για τη Μέγκη που αποχώρησε. Ναι. Δεν είναι το ίδιο, Τουλάχιστον για αυτό που μπορώ να πω για τη Μέγκη είναι ότι τα έλεγε ό,τι ήθελε να πει. Τα έλεγε. Τα έλεγε μπροστά σου. Τα περισσότερα. Και on camera και off camera. Μπορώ να πω ότι στην αρχή δεν τη συμπαθούσα καθόλου. Ούτε τώρα είναι άνθρωπος που θα έκανα παρέα ή που θα ταιριάζαμε. Αλλά τουλάχιστον και που είχε λίγο τις δηλώσεις και τα λοιπά, τα έλεγε. Να γνωρίζει το. Οι άλλες δεν τα λέγανε. Μάλιστα. Μάλιστα. Η Μικαέλα. Η Μικαέλα προς το τέλος, πριν φύγω εγώ έστω, είχε δείξει μια άλλη πλευρά της, μια πιο ήρεμη πλευρά. Ότι όποτε εμείς παίζαμε, ας πούμε, ή μαγειρεύαμε, καθόμασταν μαζί, είχε έρθει εκείνη καμιά δύο φορές και καθόταν μαζί. Έκανε προσπάθειες προσέγγισης, δηλαδή και της υπόλοιπης ομάδας με έναν τρόπο. Δεν ξέρω αυτό αν ήταν όντως προσπάθεια ή αν ήταν ότι δεν τα πήγαινε καλά με την Εύη. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω? Γιατί εμείς σήμερα παρακολουθήσαμε, μάλλον στο χθεσινό επεισόδιο, την Ειρήνη Συριανού να λέει ότι τώρα, μάλλον η Μικαέλα θα αρχίσει την προσέγγιση, γιατί έχουν μείνει δύο. Οπότε, άμα μείνει, μία, τι θα κάνει. Μετά θα πρέπει κάποιον να μιλάει, δεν υποχρεωτικά. Πιστεύω ότι, από ό,τι είδατε και όλα στα επεισόδια, νομίζω, είχαν αρχίσει ήδη να σπάνε γενικά και τσακωνόντουσαν αρκετά στο σπίτι. Μεταξύ του. Μετά σήμερα ήταν μια χαρά. Μάλιστα. Οπότε πιστεύω ότι όταν έφυγε η Μέγκη, λίγο ήθελε και η Μικαέλα να τραβηχτεί. Ναι. Τώρα, νομίζω. Τώρα δεν ξέρω, γιατί βλέπω δηλώσεις τώρα που δεν έχω ακούσει, δεν τις ακούμε εμείς. Οπότε ναι, μετά λες, έχεις να δεις ακόμα. Θα πρέπει να κάτσεις μερόνυχτα. Φυσικά, φυσικά. Ναι, είμαι σίγουρη. Η εμπειρία όμως τώρα, τη συμμετοχή σου
στο Greece Next Top Model. Σε όλο αυτό το άλλο κομμάτι που δεν έχει σχέση με το σπίτι, που έχει σχέση με το να έρθεις κοντά, με το να έχεις την εμπειρία να συνεργαστείς με ανθρώπους που είναι top στο χώρο τους. Ριφέι. Αυτό. Ήταν ό,τι καλύτερο έχω κάνει για μένα. Ήθελα να κάτι για μένα και πιστεύω ότι θα το ξανά έκανα πολλές φορές ακόμα. Εγώ δεν είχα καμία εμπειρία, τίποτα, καμία σχέση με το modeling και τελικά έφτασα στις 13, οπότε είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη για τον εαυτό μου. Για φαντάσου από χιλιάδες κοπέλες, έτσι, χιλιάδες κοπέλες, τελικά φτάσατε μέσα στο σπίτι 20-22 και έφτασε στο νούμερο 13. Ναι. Είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό. Εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη για τον εαυτό μου, γιατί δεν είχα το πάρα πολύ. Με συγχώρησες, μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά και βλέπω για σένα. Αν μπορούσε να ξεχωρίσει μία Greece's Next Model, πείσουμε με αυτό, ποια θα ήταν? Μπορεί και να ήταν στο Μπούκα. Είπα σαν την κυρία Καγιά. Αυτή, ε. Ήταν εκείνη την ώρα, δεν έβλεπα τίποτα, δεν άρτη. Με έφτω το 24, αλλά ήταν που με πολύ ωραία ανάμιση. Μπράβο, Σιωζάνα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μισό λεπτό πριν σας αποχαιρετήσουμε, να πούμε τους νικητές της σημερινής εκπομπής μας. Κουκουβίζουν λοιπόν οι νικητές, είναι η Παρασκευή Πολυμέρου και ο Νίκος. Ένα άντρα. Μπράβο. Κοίτα, ξαναδεί. Συγχαρητήρια, κυρία μου, κυρία μου. Σου ευχόμαστε να πηγαίνουν τα πράγματα όπως τα θέλεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρήκα πολύ που σας γνώρισα. Εμείς το ίδιο. Είσαι η γλυκύτατη, να σε χαίρεται η οικογένειά σου. Να είστε καλά. Και πάντα να προχωράς με αυτό το χαμόγελο και με αυτό το ήθος. Γερή, δυνατή, χαρούμενη και δημιουργική. Κυρίες και κύριοι, ήταν κοντά μας. Φεύγει, περίμενα να τελειώσουμε μαζί την εκπομπή. Η Ροζάνα μας. Η Ροζάνα, ναι. Εμείς θα είμαστε πάλι αύριο μαζί, μέρα Πέμπτη, αν δεν απατώμε, σωστά. Φυσικά εσείς θα μείνετε συντονισμένοι σωστά γιατί ακολουθεί η εκπομπή Ελίθιση με τη Ζήνα. Εμείς θα είμαστε λοιπόν πάλι αύριο μαζί, 9 η ώρα το πρωί, στη Φωλιά του Κούκου. Μέχρι τότε να είστε γεροί, δυνατοί και πάνω απ' όλα, πριν απ' όλα, χαρούμενοι. Με υγεία και πολύ πολύ αγάπη. Τα λέμε αύριο λοιπόν με το καλό. Γεια.